σας. Σήμερα θα σας δείξω 3 λάθη που κάνουμε όταν παίζουμε Need for Speed και θα σας δείξω και το collection με από αμάξια. Πάμε αρχικά να δείξω το collection και στο τέλος θα έχει μια μικρή έκπληξη. Πάμε αρχικά, πάμε solo, μην έχει πολλά άτομα. Μισό λεπτό, περιμένουμε να πει. Ωραία, τώρα μας έβαλε, σχεδόν. Αρχικά, τι να κάνουμε, πάμε να σας δείξω τα αμάξια. Αρχικά, έχουμε αυτό εδώ το Evo, να το πω έτσι, Evo. Πάμε να το ανάψουμε. Είναι Power 4, High Speed είναι 6,4, Acceleration 9 και Nitro 6. Πάμε να το ανάψουμε λίγο. Μετά έχουμε αυτό εδώ το Ford Mustang. Έχουμε επίσης αυτό εδώ που είναι αρκετά γρήγορα. Έχουμε αυτό εδώ, το οποίο είναι το αγαπημένο μου γιατί είναι το πιο γρήγορο, αλλά δεν στρίβει καλά. Άμα δείτε, το κακό είναι ότι δεν είμαι ακόμα σε αρκετό level για να το βάλω να κάνει αυτό. Και πάμε αρχικά να κάνουμε μια βόλτα με αυτό το αμάξι. Πάμε να είναι μέρα και ναι, μας έβαλε. Κάτσε να το δούμε λίγο το αμάξι. Πάμε κάπου να πατήσουμε. Είναι αρκετά γρήγορο αμάξι συγκεκριμένο. Το κακό είναι ότι δεν κάνει drift. Δείτε εδώ, περιμένετε. Θα κάνουμε αρχικά εδώ λίγο να δείτε πόσο πάει. Έχουμε πατήσει δηλαδή σχεδόν 300. Λοιπόν, αφού σας έδειξα λίγο πώς πάει, πάμε να παίξουμε έναν αγώνα. Έναν αγώνα με αρκετά λεφτά. Κάπου εδώ κάτω έχει ένα με 50 χιλιάρικα, 51 χιλιάρικα, ωραία. Πάμε να κάνουμε ένα fast travel εκεί. Θα παίξουμε και έναν αγώνα και να σας θυμίσω ότι στους 100 subscribers τα παίρνω μπομπά. Και γίνεται και face reveal αναγκαστικά για να σας δείξω το κούρεμα. Καράφλα τελείως, δηλαδή μπόμπα, full, λες και πάω στο στρατό. Πάμε αρχικά να παίξουμε τον αγώνα. Κάντε όλοι ένα subscribe και ένα like. Πάμε να παίξουμε τον αγώνα και στο τέλος του βίντεο θα σας έχω 3 μυστικά για να κάνετε το αμάξι σας στο Need for Speed πιο γρήγορο και 3 αγώνες οι οποίοι θα σας γεμίσουν full με λεφτά. Κοντραριζόμαστε με καλά αυτοκίνητα. Άμα δείτε, Porsche έχει, Mercedes έχει, BMW έχει, GTR μπροστά άσπρο. Αλλά κανένα δεν πρόκειται να μας περάσει γιατί Lamborghini μπροστά νομίζω έχει. Κανένα δεν θα μας περάσει. Ναι, έχει. Δείτε τι έχει. Έχει πολλές αμαξάρες. Πέρα, θα περάσαμε. Φύγε κατευθείαν μπροστά. Το συγκεκριμένο αμάξι τα αφήνει όλα πίσω, δε. Το συγκεκριμένο αμάξι που έχω τα αφήνει όλα πίσω, δεν μασάει. Δείτε εδώ τι έχουμε αφήσει πίσω. Lamborghini, τι είναι αυτό. Κάτι καλό είναι πάντως. Porsche νομίζω είναι. Χωρίς νίτρο. Χωρίς νίτρο. Τώρα βασικά δεν το πατάω τώρα. Άστο. Ούτε εδώ το πατάω γιατί θα κάνουμε κάτι drift. Δείτε τι κάνω συνέχεια και είναι ωραίο. Έρχομαι εδώ. Αλλά μην πέσει. Έπεσε. Δεν πειράζει.
Δεν θα με περάσει. Αν με περάσει, εντάξει. Ναι, αλλά κοίτα αυτό. Δείτε πώς θα τον περάσω. Αυτός κάθεται και κάνει τέτοια. Δείτε εδώ. Φύγε ρε πλάκα, θα σε περάσω. Μπαμ. Τον τράκαρα έφυγε στο σπίτι του πήγε. Δείτε εδώ. Είμαστε ακόμα στο 32% και τους έχω αφήσει 200 μέτρα πίσω. Και έχω πατήσει 300 έτσι σε μια στροφή χαλαρή. Το φρένο... χειρόφρενο, εντάξει. Ίδιο πράγμα. Πάμε να κάνουμε τον αγώνα. Είμαστε στο 50%. Θα βγάλω 50.000 από αυτό το πράγμα. Δείτε εδώ μαξάρα. Τα περνάει όλα. Έχω κάνει κόντρα με R8, με την τουρμπίνα που σας έδειξα πριν το αυτό, την πιο γρήγορη τουρμπίνα, 10% high speed και εγώ είχα τότε 7,3 και το πέρασα. Δεν έχει σχέση πως αγώνω τα μάξι, είναι ποιος είναι πίσω από το τιμόνι, πίσω από το χειριστήριο βασικά. Drift. Το παιχνίδι το είχα πάρει από το PlayStation Store, αλλά το είχε πάρα πολύ φθηνά, δηλαδή το είχε 4 ευρώ από 60. Θυμάστε τότε που κάνανε πάρα πολλές εκπτώσεις, δεν θυμάμαι πώς λέγεται καν. Το είχαν 3,5 ευρώ από 60 και την άλλη μέρα το είδα 60 και το πήρα εκείνη τη μέρα 3 και λέω ποιος δίνει 60 ευρώ. Και λέω με 3 ευρώ πήρα πια παιχνιδάρα. Και το έχω πάρει εδώ λίγο καιρό, αρκετό βασικά καιρό. Δεν το είχα πάρει, έπαιζα συνέχεια. Έχω πάρει όλα τα αμάξια και τα έχω πουλήσει από 5 φορές. Και απλά μέχρι που το βαρέθηκα και δεν έπαιζα. Και απλά έχουν μείνει τα αμάξια εδώ και πάρα πολύ καιρό. Τουλάχιστον μισό χρόνο. Έχω να τα κουμπίσω από το 2024 μα και τώρα, αλλά σε λίγο καιρό έχουμε 2025. Έχω να τα κουμπίσω από το 6 πρώτου του 24. Δηλαδή με το που μπήκε το 24 το σταμάτησα. Και το είχα πάρει, θυμάμαι, 11ου. Τώρα εδώ έχουμε φτάσει μέχρι και τον τελευταίο. Περάσαμε και τον τελευταίο. Τους έχουμε περάσει 2 χιλιόμετρα. Έλα, φτάσαμε στον τερματισμό. Έλα. Τερματίσαμε. Αφού κάναμε και έναν αγώνα, 4 λεπτά αγώνας ήτανε, θα μας έδωσε 51.887. Πάμε να σας δείξω 3 λάθη που κάνουμε στα αμάξια και δεν πάνε γρήγορα. Λοιπόν, 3 λάθη που κάνουμε είναι ότι βάζουμε κατευθείαν τα πιο καλά, elite κατευθείαν, και εδώ πέρα πούμε βάζουμε κατευθείαν το elite. Άμα δείτε όμως πολλά από αυτά, μπορεί αυτό εδώ το elite να δίνει πάρα πολύ. Αλλά υπάρχει αυτό εδώ που δίνει παραπάνω. Δεν τσεκάρετε λίγο 1 προς 1. Βλέπετε, βάζετε κατευθείαν το καλύτερο, ενώ αυτό εδώ θα μπορούσε να ήταν καλύτερο. Δηλαδή αυτό εδώ είναι καλύτερο από το προηγούμενο. Και ας πούμε αυτό εδώ είναι καλύτερο, αλλά αυτό εδώ είναι καλύτερο από το άλλο. Λοιπόν, πρέπει να τσεκάρετε 1 προς 1 ποιο είναι καλύτερο. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι κατευθείαν μπαίνετε στο customize χωρίς να έχετε φτιάξει το αμάξι και δεν σας μένουν χρήματα. Δηλαδή το φτιάχνετε κατευθείαν έτσι εδώ και μετά δεν έχετε χρήματα, έχετε φτιάξει όλο το customization, όλα αυτά τα έχετε κάνει και δεν έχετε φτιάξει καθόλου το performance. Οπότε απλά είναι όμορφο και δεν πάει μία. Οπότε πρώτα φτιάχνουμε αυτά και μετά το customization. Κάτσε να δούμε λίγο για το customization, αν τα έχω βάλει όλα. Stance. Θα τα βγάλουμε προς τα έξω λίγο τα λάσκα.
Από effects. Κάτσε να το φτιάξουμε για λίγο. Όχι. Πάλι καλά. Καλό είναι και αυτό. Και τώρα βγάζει κόκκινα flames. Και το άλλο είναι... Μπήκα στο Porsche κατά λάθος. Και το βγάλα και βάλτο. Δεν πειράζει. Το τρίτο είναι που κάνουμε. Είναι φτιάχνουμε τα γρήγορα. Και βλέπετε ότι δεν έχετε φτιάξει καθόλου το κρατήματα. Οπότε, όταν πηγαίνετε... Έχετε ένα αμάξι με 300, 400, 600 άλογα. Πηγαίνει full γρήγορα στην ευθεία και μετά δεν στρίβει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και αυτά είναι τα προβλήματα. Πάμε να κάνουμε λίγο βέλτα ακόμα το Πολσάκι. Αυτό δεν ξέρω καν τι, με πόσο πάει. Θα δούμε τώρα. Δεν νομίζω να πατάει 300. Να βλέπετε, ας πούμε, αυτό εγώ που το έχω φτιάξει μπαίνει στη στροφή και με 300. Ενώ το άλλο που έχω φτιάξει, το Nissan, δεν μπαίνει γιατί δεν έχω φτιάξει τα κρατήματα. Ας πούμε, αυτός εδώ τι κάνει, ήρθε να με διαλύσει. Αυτό ήταν το βίντεο, bye.